Προσοχή από τη διδασκαλία των Φαρισαίων. Καινή Διαθήκη κατά Μάρκον. Εκεί βγήκαν οι Φαρισαίοι και άρχισαν να συζητούν μαζί τους, ζητώντας να τους επιδείξει ένα εκπληκτικό σημάδι και θαύμα από τον ουρανό, όπως το μάνα που δόθηκε στην έρημο με τη δέηση του Μωυσή, ή όπως το πυρ που κατέβασε ο Ηλίας από τον ουρανό. Και το ζητούσαν αυτό όχι διότι είχαν διάθεση να πιστέψουν, αλλά επειδή ήθελαν με πονηριά να δοκιμάσουν τη θαυματουργική δύναμη, ελπίζοντας ότι θα τον εξέθεταν. Τότε ο Ιησούς αναστέναξε από τα βάθη της ψυχής του για τη σκληρότητα και την πόρωσή τους και είπε: γιατί η γενιά αυτή η άπιστη και σκληρή ζητά θαύμα που να αποδεικνύει και να πιστοποιεί την αποστολή μου, αφού δεν πρόκειται να πιστέψει? Με βεβαιότητα σας λέω ότι δεν θα δοθεί τέτοιο θαύμα στη γενιά αυτή. Και αφού τους άφησε, μπήκε πάλι στο πλοίο και ήλθε στην απέναντι όχθη της λίμνης, δηλαδή στην ανατολική ακρογελιά της. Αλλά οι μαθητές ξέχασαν να πάρουν μαζί τους ψωμιά και δεν είχαν μαζί τους στο πλοίο καμία άλλη τροφή παρά μόνο ένα ψωμί. Στο μεταξύ ο Κύριος τους εφιστούσε την προσοχή και τους έλεγε: ανοίξτε τα μάτια σας και προσέχετε από την κακή επίδραση της υποκριτικής διδασκαλίας των Φαρισαίων και της κοσμικότητος του Ηρώδη που μοιάζουν με κακό προζύμι. Και αυτοί συλλογίζονταν μεταξύ τους και έλεγαν: μας κάνει την παρατήρηση αυτή ο Κύριος, διότι δεν φροντίσαμε να προμηθευτούμε άρτους καθαρούς, που δεν ζυμώθηκαν με προζύμι αναπιασμένο σε σπίτι Φαρισαίου. Ο Ιησούς τότε, που ώστε άνθρωπος κατάλαβε τις απόκριφες σκέψεις τους είπε: γιατί πέσατε σε συλλογισμούς και σκέψεις επειδή δεν έχετε άρτους? Ακόμη και τώρα ύστερα από τόσα που είδατε και ακούσατε, δεν κατανοείτε και δεν καταλαβαίνετε? Τόσο πορωμένοι ακόμη έχετε την καρδιά σας και τη διάνοιά σας και τόσο σαρκικές οι σκέψεις σας? Ενώ έχετε μάτια με τα οποία είδατε τα θαύματα του πολλαπλασιασμού των άρτων, δεν κατανοείτε τι σημαίνουν αυτά που είδατε. Και ενώ έχετε αυτιά και ακούτε τους λόγους που σας είπα, δεν μπορείτε να κατανοήσετε ότι δεν μιλώ για υλικό προζύμι και για υλικούς άρτους, και δεν θυμάστε τα πρόσφατα θαύματα του πολλαπλασιασμού των άρτων. Όταν έκοψα τα 5 ψωμιά και τα μοίρασα σε 5.000 ανθρώπους, πόσα κοφίνια μαζέψατε γεμάτα με κομμάτια? Του λένε 12. Και όταν έκοψα τα 7 ψωμιά και τα μοίρασα σε 4.000 ανθρώπους, πόσα μεγάλα κοφίνια μαζέψατε γεμάτα με κομμάτια? Αυτοί του απάντησαν 7. Και τους έλεγε: ακόμη λοιπόν δεν καταλαβαίνετε ότι δεν σας μίλησα για υλικό προζύμι? Από την Καινή Διαθήκη κατά Μάρκον. Προσοχή, και σήμερα έχουμε Φαρισαίους. Μεγάλη προσοχή. Ποιους εμπιστευόμαστε, τι λέμε, σε ποιους το λέμε? Προσοχή, αδέρφια μου. Ο κίνδυνος είναι παντού.